να μιλήσουμε σήμερα για το κατά πόσο ή και σε τι βαθμό μπορούμε και πρέπει να κρατάμε ενθύμια ακόμα και από τα δύσκολα, ακόμα και από τα δυσμενή, αυτά που μας έχουν στεναχωρήσει, αυτά τα οποία μας έχουν στοιχήσει πολύ και μάλιστα και με ανθρώπινες ζωές. Ενθύμια, και θύμησες του κορονοϊού. Αυτά και άλλα πολλά θα πούμε με την ψυχολόγο ειδικής αγωγής, την Νικολέτα Μαρκαριάν, την οποία ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο της. Νικολέτα, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, κυρία Μαλέσκα. Σας ευχαριστώ και εγώ πολύ. Μιλάμε στον Ενικό, γιατί αυτή η οικειότητα που αναπτύσσουμε είναι κάτι το οποίο θέλω να σε βάθος φέρει αποτελέσματα για το αν οι άνθρωποι διαχρονικά θέλουν να ξεχάσουν αυτά τα οποία τους έχουν στεναχωρήσει, τους έχουν πληγώσει ή κάνει καλό να τα θυμούνται. Ναι. Όσο είμαστε μέσα σε μια δύσκολη κατάσταση, όπως αυτή που βιώνουμε τώρα, το πιο λογικό είναι να λέμε όλοι, τι μου λέει τώρα αυτή η κυρία, εγώ θέλω να τελειώσει αυτό, θέλω να βγούμε από την κατάσταση αυτή, θέλω να γυρίσω στη ζωή μου, θέλω να το ξεχάσω όλο αυτό, να βάλω ένα χ, να πάω παρακάτω. Σωστά. Και είναι πολύ λογικό, γιατί αυτή τη στιγμή είμαστε ακόμα πολύ μέσα στην κατάσταση και έχουμε τη φόρτιση που αυτή μας προκαλεί. Σε βάθος χρόνου η οπτική μας αλλάζει σίγουρα. Και φαντάζομαι ότι θα θέλουμε να κρατήσουμε αυτά τα οποία σε μας έχουν κάνει καλό, τα οποία εμείς θεωρήσαμε ότι ήταν ευεργετικά για μας μέσα στην κατάσταση αυτή. Mm-hmm. Η μνήμη μας πώς λειτουργεί ανακατασκευαστικά? Σε κάποιες περιπτώσεις, ναι. Θα μου επιτρέψεις λίγο να πολυλογήσω, να το πάρουμε λίγο από την αρχή. Μήπως καταλάβουμε λίγο καλύτερα. Αμέ. Ευχαριστώ. Λοιπόν, η ανθρώπινη μνήμη είναι σαν μία κάμερα, να σκεφτούμε. Το zoom αυτής της κάμερας το χειρίζεται το συναίσθημά μας. Οπότε, από όλα αυτά που βιώνουμε, το συναίσθημα που νιώθουμε εκείνη τη στιγμή, είτε θετικό είτε αρνητικό, θα καθορίσει το πού θα εστιάσουμε εμείς, οπότε η υπόλοιπη εικόνα θα θολώσει και εμείς θα κρατήσουμε αυτό που μας προκάλεσε το συναίσθημα. Mm-hmm. Επίσης, το τι θυμόμαστε πολύ καλά, γιατί δεν θυμόμαστε τα πάντα, πρέπει να πούμε. Δεν θυμόμαστε όλη μας τη ζωή καρέ-καρέ, που πήγαμε, τι φάγαμε, ποιον γνωρίσαμε, σε ποια γεγονότα ήμασταν παρόντες. Θυμόμαστε ανάλογα με το συναίσθημά μας, όπως είπαμε. Δεύτερον, θυμόμαστε ανάλογα με το πόσο μέσα είμαστε σε μια κατάσταση και πόσο άμεσα μας έχει επηρεάσει. Για παράδειγμα, δεν θα θυμάται με τον ίδιο τρόπο ένας γιατρός ή ένας νοσηλευτής την πανδημία, όπως τη θυμόμαστε εμείς που δεν έχουμε χάσει ένα δικό μας άνθρωπο, δεν έχουμε νοσήσει και απλά μένουμε μέσα και κοιτάμε από τον καναπέ μας τι γίνεται. Mm. Έτσι είναι. Έτσι είναι, πιστεύω, ναι. Και οι έρευνες το ίδιο λένε, συμφωνώ μαζί. Επίσης, μας επηρεάζει το πόσο πρωτόγνωρο είναι κάτι. Από αυτή την άποψη, φαντάζομαι ότι όλοι θα θυμόμαστε ότι ήταν πολύ πρωτόγνωρο ότι κλειστήκαμε στα σπίτια, δεν μπορούσαμε να κυκλοφορήσουμε ελεύθερα, στέλναμε μηνύματα. Θα θυμόμαστε κάποιες μεταβάσεις, ας πούμε αν κάποιοι από εμάς έπρεπε να δουλέψουμε από απόσταση. Σίγουρα θα θυμόμαστε την πρώτη μέρα που προσπαθούσαμε να στήσουμε το γραφείο μας, δεν μπορούσαμε να συνδεθούμε και όλα αυτά, επειδή είναι μία μετάβαση. Οπότε λοιπόν η μνήμη, με βάση τον τρόπο που λειτουργεί, θα κρατήσει αυτά. Ό,τι μας έχει επηρεάσει συναισθηματικά ή ό,τι μας έχει άμεσα επηρεάσει. Μας έχει αγγίξει. Είναι αυτό που λέμε η επιλεκτικότητα της μνήμης. Κάπως έτσι, κάπως έτσι. Η ανακατασκευαστική μνήμη που μου ανέφερες πριν θα λειτουργήσει, νομίζω, για τον σε εισαγωγικά μέσο άνθρωπο, ναι, που δεν είναι στην πρώτη γραμμή της αντιμετώπισης όπως ένας γιατρός, δεν έχει επηρεαστεί άμεσα, όπως ας πούμε το να νοσήσει ή το να χάσει έναν άνθρωπο δικό του ή το να χάσει τη δουλειά του και να βρεθεί σε αβεβαιότητα, αλλά απλά το ζει όλο αυτό σαν μια καινούργια καθημερινότητα. Υπάρχει δηλαδή μια μονοτονία στην καθημερινότητά του. Εκεί πολύ πιθανό να έρθει αργότερα, όταν θα προσπαθεί να θυμηθεί, να καλύψει τα κενά η ανακατασκευαστική μνήμη. Δηλαδή ότι μου λείπει αυτή η πληροφορία, ασυνείδητα πάμε και το συμπληρώνουμε όπως νομίζουμε. Με τον ίδιο τρόπο λειτουργούν και οι ενήλικες και τα παιδιά? Στα παιδιά είναι πολύ πιο έντονος ο ρόλος του συναισθήματος. Επίσης, πολλές φορές τα παιδιά μπορεί να μην θυμούνται ακριβώς
τι γινόταν σε κάποια συνθήκη, ποια ήταν η συνθήκη αυτή, αλλά θυμούνται την αίσθηση που έπαιρναν. Για παράδειγμα, ένα παιδάκι μπορεί να μην ξέρει να μας πει ότι «Αχ, η μαμά μου είχε βγει σε αναστολή εργασίας». Θα σου πει «Η μαμά μου ήταν πάντα σπίτι, παίζαμε, διαβάζαμε, μου άρεσε που ήταν μαζί μου». Δηλαδή θα θυμηθεί με βάση το συναίσθημά του. Επίσης, ναι. Γενικά ισχύει αυτό που είπα και προηγουμένως, ότι τα δυσάρεστα τείνουμε να τα ξεχάσουμε. Προσφάτως διάβαζα μία έρευνα, η οποία έλεγε ότι και παλαιότερες πανδημίες ο κόσμος δεν τις έχει εντυπώσει στο μυαλό του. Γιατί είναι αυτό που λέμε ότι ό,τι με μολύνει, ό,τι με στεναχωρεί και με θλίβει, το προσπερνάω, το διαγράφω και το ξεχνώ. Ή πάλι μιλάμε για μία σχετικότητα με την κάθε προσωπικότητα, πώς δρά και πώς λειτουργεί. Μέχρι ένα σημείο αυτό σαφώς και ισχύει. Συνήθως τα πολύ τραυματικά γεγονότα θέλουμε να τα ξεχάσουμε. Mm-hmm. Σε αυτή την πανδημία κάποιοι δυστυχώς δεν θα μπορέσουν και θα αναφερθώ πάλι στους ανθρώπους της πρώτης γραμμής που εκεί ειλικρινά θα πρέπει να δοθεί μεγάλη βάση στην ψυχική τους υγεία, γιατί αργότερα είναι πολύ πιθανό να βγάλουν διαταραχές μετατραυματικού στρες και όλο αυτό να τους έρχεται συνέχεια. Κάποιος άλλος που έχει επηρεαστεί πολύ, σαφέστατα και θα θέλει να διαγράψει. Αλλά ωστόσο, πιστεύω προσωπικά, και αυτό βέβαια έχει να κάνει με την προσωπικότητα του κάθε ανθρώπου, το πώς η δουλειά θέλει να κάνει τον εαυτό του, ναι, ότι η ουσία δεν είναι να διαγράψουμε ένα αρνητικό γεγονός, είτε το ζήσαμε εμείς, είτε το ήσαν τα παιδιά μας, ή να το στρογγυλέψουμε τις γωνίες, να το κάνουμε όμορφο. Το θέμα είναι να φροντίσουμε η μνήμη αυτού του γεγονότος του άσχημου και στην ουσία του αρνητικού συναισθήματος να αλλάξουμε λίγο το focus και η έννοια μας να είναι το να μην παραμείνει σε βάθος χρόνου αυτό το αρνητικό συναίσθημα, αλλά να μπορέσουμε να το επεξεργαστούμε ώστε να φύγει. Κυρίως ας πούμε, ναι. Το κομμάτι αυτό που συνήθως κάνουμε, δηλαδή στις δυσκολίες, στις δύσκολες κρίσιμες στιγμές, να εστιάζουμε και να εμφαίνουμε στο ρόλο μας, τον επιτυχή ρόλο, ακόμα και αν γύρω μας υπάρχει αυτή η δυσμένεια από τη δική μας πλευρά. Άρα είναι το παράσημο κατά κάποιο τρόπο του πώς εγώ διαχειρίστηκα μια κατάσταση και πόσο υπεύθυνος ήταν ο ρόλος τον οποίο επιτέλεσα. Είναι κάτι που κρατάμε, που βάζουμε σε λίστα και σε φακέλους μέσα μας. Κάποιοι από εμάς, ναι, σαφώς, ανάλογα με το χαρακτήρα μας, με την προσωπικότητά μας. Κάποιοι θα κάνουν αυτό που λες, πόσο σημαντικό ρόλο έπαιξα. Όπως ας πούμε ήμουν υπεύθυνος, έμεινα σπίτι, συνέβαλα κι εγώ και δεν μεταδόθηκε ο ιός. Μετά υπάρχει και το προσωπικό κομμάτι. Άλλος θα σκεφτεί ότι πόσο καλύτερος έγινα σαν άνθρωπος μέσα από αυτό. Δηλαδή μέσα από αυτή τη δυσκολία που βίωσα, τι κράτησα εγώ, πώς έγινα καλύτερος. Αναθεώρησα κάποιες αξίες, εκτίμησα περισσότερα κάποια πράγματα που είχα δεδομένα. Σίγουρα παίζει ρόλο το γεγονός ότι βλέπουμε πως όταν υπάρχει ένα κοινό πρόβλημα, για παράδειγμα τώρα με την πανδημία του κορονοϊού, μιλάμε και αισθανόμαστε ανθρώπους που πιθανώς να μην τους ξέραμε ή να μην τους γνωρίσουμε και ποτέ από κοντά, λέω τώρα, τους αισθανόμαστε οικείους, σαν να είμαστε μια μεγάλη ομάδα με τον ίδιο παρονομαστή, δηλαδή σκοπό, με το ίδιο πράγμα, τον ίδιο σκοπό. Αυτό μέσα από τις δυσκολίες είναι και ένα θετικό το οποίο βλέπουμε ότι περνάει και φέρνει τους ανθρώπους πιο κοντά. Βέβαια και είναι. Και είναι και κάτι που μας βοηθάει να το περάσουμε πολύ καλύτερα. Σκεφτείτε όλο αυτό να το ζούσαμε χωρίς να έχουμε όλα αυτά τα τεχνολογικά μέσα, ναι, τα οποία να μας φέρουν κοντά. Ένας άνθρωπος που ζούσε μόνος του δηλαδή, ποια διέξοδο θα είχε, πώς θα ήταν αυτός ο άνθρωπος τώρα, σε τι ψυχολογική κατάσταση. Πώς θα εκφραζόταν, πώς θα αποφορτιζόταν, πώς θα εκτονωνόταν. Εδώ βλέπουμε ότι και σε άλλες χώρες δηλαδή, στο μπαλκόνι βγαίνουν και μέσα στον πόνο τους. Είδαμε αρχικά εικόνες από την Ιταλία, την Ισπανία, από άλλες χώρες και βεβαίως και στη χώρα μας, αλλά ευτυχώς όχι στο βαθμό αυτό, να βγαίνουν και ο ένας να προσπαθεί να τονώσει τον άλλον. Ναι, ναι. Είναι δείγμα ενθαρρυντικό. Τα social media, πόσο σημαντικό ρόλο έπαιξαν και πόσο αναδύθηκε η ισχύ τους τώρα? Αυτό νομίζω θα φανεί λίγο πιο μετά. Θα αξιολογηθεί δηλαδή λίγο πιο μετά. Εγώ φαντάζομαι ότι σίγουρα είχαν σημαντικό ρόλο στην καλύτερη ψυχική μας υγεία, γιατί όπως σου είπα είναι ένας τρόπος να έρθουν άνθρωποι κοντά με αγαπημένα πρόσωπα. Ναι. Φανταστείτε ένα παππού που να μην μπορεί να δει τα εγγόνια του, ενώ τουλάχιστον τώρα έστω μέσα από την οθόνη κάπως μπορεί να γίνει αυτό. Έναν άνθρωπο που ζει μόνος, τι είδους επικοινωνία θα είχε αν δεν υπήρχε ούτε καν αυτό. Αλλά και πέρα από αυτό,
Όταν θα έρθει μάλλον η στιγμή να καταγραφεί η ιστορία, φαντάζομαι ότι τα social media θα είναι και αυτά μια πηγή. Γιατί σκέψου πόσες εμπειρίες, πόσα συναισθήματα είναι καταγεγραμμένα mm-hmm. από ανθρώπους από όλο τον κόσμο, από διαφορετικές ηλικίες, από διαφορετικές κοινωνικές ομάδες, από διαφορετικές χώρες. Φαντάζομαι θα δώσουν αργότερα μια πολύ πιο ολοκληρωμένη εικόνα, φαντάζομαι. Το κομμάτι αυτό της φόρτισης της συναισθηματικής που μοιραία προκύπτει, ακόμα και όταν βλέπουμε ιστορίες ανθρώπινες δραματικές, ταυτισμένες με τον πόνο, από άλλα σημεία του κόσμου. Και βλέπουμε τη συγκίνηση που προκύπτει σε πάρα πολύ κόσμο και αυτήν την, ξέρεις, τις ευαίσθητες χορδές, όπως λένε, να αγγίζουν. Είναι κάτι καλό. Μπορεί να κλάψουμε, μπορεί να στεναχωρηθούμε για κάτι το οποίο δεν μας αφορά άμεσα, αλλά σε ένα πανανθρώπινο επίπεδο, αλληλέγγυο, βλέπουμε θέληση αγάπη για τον συνάνθρωπο, ο αλτρουισμός και άλλες τέτοιες, και άλλα τέτοια δείγματα γραφής, όπως είναι η αλληλεγγύη, μας αγγίζουν. Είναι κάτι όμορφο που μένει στην ψυχή μας. Είναι σίγουρα κάτι όμορφο. Το κατά πόσο θα μείνει στην ψυχή μας, κάτι το οποίο δεν μας επηρέασε σημαντικά, έρευνες που έχουν γίνει για παγκοσμίους πολέμους και παλιότερες πανδημίες λένε ότι όλα αυτά στη μνήμη μας θα γίνουν μια κάπως θολή εικόνα. Θα λέμε ναι, υπήρξαν νεκροί, ναι, γινόταν χαμός, ναι, ο κόσμος υπέφερε, αλλά δεν θα το νιώθουμε ακριβώς όπως το νιώθουμε τώρα. Δυστυχώς ή ευτυχώς η μνήμη μας είναι αυτή. Ναι. Και πολλές φορές το φίλτρο, είναι και το φίλτρο ενεργοποιείται. Το φίλτρο είναι το δικό μας συνέστημα. Πρακτικά τι μπορεί να κάνει ο κόσμος, γιατί τώρα αν όλα πάνε καλά και στη χώρα μας, σιγά σιγά εξερχόμαστε αυτής της κατάστασης και θέλω να πιστεύω να βγούμε νικητές έτσι διαπαντός να τελειώσει αυτό το πράγμα. Τι είναι καλό να κάνουν, πιστεύεις? Πριν μπω στο αμοιβό πρακτικό κομμάτι των ενθυμίων, θα ήθελα να μου επιτρέψει να επισημάνω κάτι, επειδή εργάζομαι με παιδιά, με οικογένειες και θεωρώ πολύ σημαντικό να το θυμάται ένας γονιός. Τα παιδιά έχουν λίγες αναμνήσεις ως ενήλικες από την παιδική τους ηλικία, οι περισσότεροι τουλάχιστον. Mm-hmm. Ζούμε μια ιστορική στιγμή, καλό θα ήταν να μην τους στερήσουμε ή να μην τους ανακατευθύνουμε τις αναμνήσεις αυτές. Να τα αφήσουμε στο μέτρο που τα βιώνουν, δεν εννοώ προς Θεού να πάμε να τρελάνουμε ένα παιδί και να του λέμε κοίτα τι δύσκολο που περνάμε τώρα και πόπο να το θυμόμαστε αυτό, ενώ όταν το παιδί θα έρθει σε εμάς να μας πει μα πώς ήταν τότε, δεν θυμάμαι, τι κάναμε, uh-huh. Να προσπαθήσουμε να του δώσουμε την αλήθεια. Να μην πούμε, όχι παιδί μου, όλα μια χαρά ήτανε, ούτε οι φίλοι σου λείπανε, όχι μια χαρά ήσουν και χωρίς σχολείο, όλα ήτανε τέλεια. Νομίζω ότι αυτό δεν βοηθάει τα παιδιά μας να πάνε παραπέρα. Να τα μάθουμε, να τα βοηθήσουμε να διαχειρίζονται το συναίσθημά τους και καλύτερος τρόπος δεν υπάρχει από το να είμαστε εμείς ένα καλό πρότυπο. Ότι αγάπη μου, ναι, ήταν δύσκολα, ζήσαμε αυτό, αλλά είχαμε και αυτό το πολύ όμορφο και το λύσαμε αυτό το πρόβλημά μας έτσι και κάπως έτσι να το δώσουμε. Με ειλικρίνεια. Με ειλικρίνεια, ναι, ναι. Στο μέτρο που μπορούν να κατανοήσουν και την ηλικία τους, έτσι, να το διευκρινίσουμε αυτό. Βέβαια. Και ένα τελευταίο σχόλιο πρακτικό, τι μπορούμε να κάνουμε, Νικόλετα? Πρακτικό. Επειδή οι μνήμες, όπως είπαμε, περνώντας σε καιρό φθήνουν. Εγώ θα πρότεινα όλη η οικογένεια μαζί και το κάθε μέλος χωριστά να φτιάξει κάτι χειροπιαστό σαν ενθύμιο. Το τι θα είναι αυτό εξαρτάται από το πώς προτιμά να εκφράζει το καθένας. Mm-hmm. Τα μεγαλύτερα παιδιά, οι ενήλικες, μπορούν να κρατήσουν ένα ημερολόγιο που να καταγράφουν κάποιες σημαντικές τους εμπειρίες και πώς ένιωσαν. Αν αυτό κάποιον δεν τον εκφράζει πολύ, μπορούν να έχουν ένα κουτάκι, ένα βαζάκι, ένα οτιδήποτε. Και κάθε φορά που συμβαίνει κάτι που λέμε ότι αχ, αυτό νομίζω ότι δεν θα το ξεχάσω ποτέ, να το σημειώνουν και να το βάζουν εκεί μέσα. Μαζί με οτιδήποτε άλλο, αυτή την περίοδο θα μας τραβήξει την προσοχή. Θα είναι ένα άρθρο, θα είναι ένα απόγευμα από εφημερίδα, ένα αντικείμενο που θα μας θυμίζει κάτι, δεν ξέρω, μια μάσκα, ένα γαντάκι, ένα απολυμαντικό, δεν ξέρω. Οτιδήποτε σημαίνει σχετίζεται κάτι για τον καθένα μας. Μπορούμε όσοι έχουν πιο καλλιτεχνική φλέβα να κάνουν κάποιο έργο τέχνης. Φαντάζομαι ότι ούτως ή άλλως και η τέχνη θα επηρεαστεί από την πανδημία και θα δούμε πάρα πολλά και λογοτεχνικά έργα και στις άλλες τέχνες. Να φτιάξουν ένα καδράκι μαζί με τα παιδιά τους, να γράψουν ένα ποίημα, να τραβήξουν ένα βίντεο τους εαυτούς τους που να μιλάνε στο μελλοντικό τους εαυτό ή ένα γράμμα στο μελλοντικό τους εαυτό.
Οι ιδέες είναι πάρα πολλές και νομίζω κάθε οικογένεια θα βρει έναν τρόπο. Για να το προσαρμόσει. Μάλιστα, ακριβώς. Θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ, Νικολέτα. Ναι. Χάρηκα, έστω και σύντομα, με τον τρόπο αυτό που έγινε η σύνδεση. Και θα χαρώ πολύ να τα ξαναπούμε. Βλέπουμε και τη σελίδα σου στο Facebook. Να είσαι καλά. Σε ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια.